Βρισκόμαστε εδώ στο περίπτερο Slotfix, στην έκθεση, και παρουσιάζουμε στους επαγγελματίες τις λύσεις μας για το μπάνιο ή για τον χώρο διαβίωσης και άλλες εφαρμογές. Γεια σας, το όνομά μου είναι Πάτρικ, ίσως με γνωρίζετε ως τον Ξυλουργό. Εδώ μιλάμε για αυτή την έτοιμη προς εγκατάσταση τοίχο. Αντίστοιχο να το φτιάξετε μόνοι σας, υπάρχει η δυνατότητα να το εγκαταστήσετε αυτό το μοντέλο έτοιμο και τελειωμένο στον τοίχο, χωρίς υποδομή, σφραγισμένο απευθείας. Ως ένα από τα κύρια σημεία της έκθεσης, παρουσιάζουμε στο δικό μας περίπτερο τη νέα μας λύση για τις προεξοχές στην περιοχή της τουαλέτας. Στο χώρο των τοίχων έχουν επίσης εγκατασταθεί κόγχες τοίχων και με την προσθήκη ενός όμορφου φωτισμού δημιουργείται μια υπέροχη ατμόσφαιρα στο χώρο. Ο αρχικός τομέας χρήσης προέρχεται στην πραγματικότητα από την περιοχή του ντους, αναφέρεται ως τοίχος ή και ως ντουζιέρα. Η Slotfix τοίχη μας είναι κατάλληλη τόσο για νέες κατασκευές όσο και για υφιστάμενα κτίρια.